Πάμε μία βόλτα μέχρι το Οφρίνιο Καβάλας για να συναντήσουμε εκεί τον κύριο Παναγιώτη Βενετσάνο, ο οποίος καλλιεργεί αμύγδαλο. Γεια σας κύριε Βενετσάνο, τι κάνετε, καλά είστε? Καλά, καλά εσείς? Μια χαρά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε κύριε Βενετσάνο, να μας δώσετε την εικόνα πώς γίνεται η καλλιέργεια του αμυγδάλου. Δηλαδή, ποιους μήνες, πότε γίνεται η συγκομιδή και τι μεσολαβεί έτσι, πόσο χρόνο μας παίρνει για να έχουμε αυτό τον καρπό? Λοιπόν, η συγκομιδή ξεκινάει, είναι στο τέλος. Η καλλιέργεια της αμυγδαλιάς ξεκινάει τον Ιανουάριο με το φούσκωμα των ματιών. Το Φεβρουάριο με το Μάρτιο είναι η πιο σημαντική περίοδος που θα διανύσουμε, οπότε είναι η ανθοφορία. Από εκεί και ύστερα, εφόσον λήξει αυτό, η ανθοφορία, με τη λήξη της ανθοφορίας υπάρχει μια περιποίηση από τον Μάρτιο μέχρι τον Αύγουστο. Θέλουμε περιποίηση δηλαδή, οπότε να καλλιεργήσουμε τα αμύγδαλα, να προστατεύσουμε το δέντρο και τον καρπό. Τον Αύγουστο ξεκινάει η ορίμανση. Η ορίμανση είναι η περίοδος η οποία περιμένουμε να σχίσει το αμύγδαλο, το περικάρπιο του αμύγδαλου δηλαδή, οπότε να ξεκινήσει η συγκομιδή. Που αυτό γίνεται αρχές Σεπτεμβρίου έως τα τέλη του Σεπτέμβρη. Αυτή είναι η περίοδος του αμυγδάλου, που η καλλιέργεια του αμυγδάλου. Θέλω να σας ρωτήσω κύριε Βενετσάνο, αν έχουμε ήδη αμυγδάλου. Υπάρχουν ποικιλίες, υπάρχουν ήδη? Υπάρχουν πολλές ποικιλίες αμυγδάλων. Αυτές που καλλιεργούνται στην Ελλάδα, οι πιο γνωστές είναι το Τέξας και η Φυρανιά. Μάλιστα. Είναι οι τελευταίες ποικιλίες που υπάρχουν σε ποσότητα. Παλιότερα υπήρχαν τα Ρέτσους και τα Τροίτο, τα οποία αυτά χρόνο με τον χρόνο χάνονται. Ενώ τώρα, με τα καινούργια στοιχεία και τις καινούργιες αναλύσεις που γίνονται, πανεπιστήμια της Ισπανίας και της Ιταλίας έχουν φέρει καινούργιες ποικιλίες, οι οποίες θα φυτευθούν στον ελληνικό χώρο, για να δούμε την εξέλιξη που θα έχουν. Βέβαια υπόσχονται πολλά, είναι πολλά υποσχόμενες, αλλά θα δούμε τι θα γίνει στην πράξη. Μάλιστα. Έχετε κάποια εικόνα πόσα αμύγδαλα εμείς παράγουμε το χρόνο ως χώρα? Το χρόνο ως χώρα παράγουμε γύρω στους 17.000 τόνους. 17.000. Ναι, ναι. Στέλνετε και για εξαγωγή, στέλνετε έξω αμύγδαλα? Για εξαγωγή γίνονται προσπάθειες πολλές, αλλά επειδή τα αμύγδαλα, η ποσότητά μας είναι μικρή, ναι, δεν μπορούμε να καλύψουμε την αγορά προς τα έξω. Καλύπτουμε περισσότερο την εσωτερική αγορά παρά το εξωτερικό. Άρα να φανταστώ ότι γίνονται και εισαγωγές. Γίνεται εισαγωγή, ναι, εισαγωγές. Από πού, από ποιες χώρες? Από την Αμερική κυρίως και την Ισπανία. Και την Τουρκία, αν δεν κάνω λάθος. Όχι τόσο. Όχι τόσο. Είναι πολύ... Ένα μικρό, ναι, μέρος. Ναι, ναι. Μικρό μέρος, ναι, ναι. Πώς μπορούμε να συντηρήσουμε σωστά τα αμύγδαλα για να είναι αυτό που λέμε κριτσανιστά, για να είναι φρέσκα? Η συντήρησή τους και η διατήρησή τους γενικά πρέπει να γίνεται σε ένα χώρο δροσερό και στεγνό, ξηρό δηλαδή. Και πρέπει να είναι μέσα σε βάζο ή κάπως αεροστυγός κλεισμένα. Σε μια θερμοκρασία της τάξης στους 8 με 10 βαθμούς. Εκεί πέρα. Από εκεί και ύστερα ξεκινά τα προβλήματα. Πάνω από αυτή τη θερμοκρασία. Κύριε Βενετσάνο, πολλούνται και αμύγδαλα τα οποία είναι με το κέλυφος? Βεβαίως. Βεβαίως. Όλοι οι καρποί, και το Τέξας και η Φυρανιά. Και τα καρύδια και... επίσης. Το, ναι, βλέπουμε, ναι, πολύ συχνά. Αλλά αμύγδαλα δεν έχω συναντήσει, η αλήθεια είναι, πολλές φορές με το κέλυφος. Ωστόσο πολλούνται. Πολλούνται και με το κέλυφος. Κυρίως το Τέξας και το Ρέτσους είναι αυτά που πολλούνται με το κέλυφος, γιατί είναι πιο μαλακά και μπορεί να τα σπάσει κάποιος εύκολα. Η Φυρανιά και η Φεραντουέλα, οι άλλες δύο ποικιλίες, είναι πολύ σκληρό το κέλυφος και δεν είναι τόσο εύκολο να το σπάσει κάποιος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ενδιαφέρουσες πληροφορίες.